Παρακαλώ. Ναι, γεια σου. Εγώ είμαι πάλι. Μήπως ενοχλώ? Εσύ. Α, μάλιστα, ο συγγραφέας. Τι κάνεις? Καλά. Δουλεύω μια καινούργια ιστορία και είπα να σε πάρω. Ξέρω, είναι αργά. Όχι, δεν ενοχλείς. Μόλις τελείωσα το μπάνιο και είπα να ξαπλώσω, να διαβάσω κάτι. Κάτι συγκεκριμένο? Μια ιστορία του Κνούτ Χάμσουν. Το ένας αλήτης παίζει με σουρντίνα. Α, ναι. Το έχω διαβάσει παλιά. Είναι αρκετά κλασικό. Τι εννοείς κλασικό? Το γράψιμο ή η ιστορία? Δεν ξέρω, μάλλον εννοούσα το συγγραφέα. Για να πω την αλήθεια, την ιστορία δεν τη θυμάμαι καθόλου. Αν καταφέρω να την τελειώσω, θα στη θυμίσω εγώ. Εσύ τι είναι αυτό που δουλεύεις? Έχω σχεδιάσει την μπλογή πάνω σε μια ιδέα. Βρίσκομαι ακόμα στην πρώτη γραφή. Τι ιδέα? Το χρονικό μιας πρώτης συνάντησης με παράξενη εξέλιξη ανάμεσα σε έναν άντρα και μια γυναίκα. Καλά, πάντα στις δικές σου ιστορίες είναι ένας άντρας και μια γυναίκα. Ναι. Θέλεις να σου πω την ιστορία? Αφού εγώ δεν σε ρώτησα. Γι' αυτό δεν με πήρες. Ναι, αλλά επειδή μου είπες πριν ότι ετοιμάζεσαι να ξαπλώσεις... Εντάξει, μπορώ να ξαπλώσω και... Αντί να διαβάσω Κνούτ Χάμσουν, να ακούσω τη δική σου ιστορία. Είναι αρκετά σύντομη. Και αν στο μεταξύ βαρεθείς, μπορείς και να αποκοιμηθείς. Περίμενε μόνο να πάω στο κρεβάτι. Εντάξει, είμαι έτοιμη τώρα. Σ' ακούω. Ο αρχικός τίτλος που έχω σκεφτεί είναι «Πρόσκληση σε δείπνο». Ωραίος είναι, μ' αρέσει. Πάει καιρός που κανένας δεν με έχει καλέσει επισήμως σε δείπνο. Ούτε και εδώ η πρόσκληση είναι ακριβώς επίσημη. Πρόκειται για ένα δείπνο κλειστό, μόνο για δύο. Α, εντάξει, άλλο κατάλαβα εγώ. Σ' ακούω λοιπόν. Και όπου νομίζω μπορώ να διακόπτω και να ρωτάω, έτσι. Εννοείται, όπως πάντα. Λοιπόν, μέρος πρώτο. Ένας άντρας γνωρίζει μια όμορφη γυναίκα σε ένα επαγγελματικό ραντεβού. Γοητεύεται μαζί της από την πρώτη στιγμή και αρχίζει διακριτικά να τη φλερτάρει. Στο τέλος τη ζητάει να βγουν κάπου έξω οι δυο τους το βράδυ. Αυτή όχι μόνο αποδέχεται την πρότασή του, αλλά τον προσκαλεί η ίδια στο διαμέρισμά της για να του κάνει το δείπνο. Αυτός ενθουσιάζεται. Είπες ότι η γυναίκα είναι όμορφη. Όμορφη. Όχι εξεζητημένα όμορφη. Καλοφτιαγμένη. Κομψή και με κάποιο στυλ. Μάλιστα. Για συνέχισε παρακάτω. Μέρος δεύτερο. Το ίδιο βράδυ. Αυτός αρχίζει να ετοιμάζεται από νωρίς και να αδειμονεί. Ξυρίζεται, αρωματίζεται, δοκιμάζει ρούχα και μαλλιά. Αφού ετοιμαστεί, βγαίνει έξω και αγοράζει λουλούδια και ένα κόκκινο κρασί. Μετά από λίγο, φτάνει στο σπίτι της. Του ανοίγει εκείνη. Είναι μια κούκλα. Έχει χτενίσει τα μαλλιά της διαφορετικά από ότι όταν την είχε γνωρίσει και φοράει ένα φόρεμα που τονίζει τη θηλυκότητά της. Τέλεια, Λίδια. Καλώς όρισες. Ο χώρος είναι μεγάλος. Σαλόνι ενιαίο με κουζίνα και ανάμεσά τους η τραπεζαρία. Ο φωτισμός απλός και όμορφος. Η ατμόσφαιρα φιλόξενη και ρομαντική. Η διακόσμηση καλόγουστη και μοντέρνα, αναμένα κεριά, χαμηλή μουσική.
Στην υγειά μας. Σε λίγο τον Υγεία. προσκαλεί στο τραπέζι, όπου βρίσκονται ήδη σερβιρισμένα τα κρύα ορεκτικά. Σαλάτα αστακού, φέτες καπνιστού σολομού, μαύρο χαβιάρι, ρεβίθια με μέντα, ροκφόρ με καρύδια, βραστά αυγά με μαγιονέζα, μπαλίτσες τυριών, πεπόνι με γαρίδες. Δεν ξέρω τι να πω. Καταρχήν στην υγειά μας. Καταρχήν στην υγειά μας. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν πειράζει που με τα χέρια, Όχι, ελεύθερα. Εκείνη με ένα τροχύλατο σερβίρει τα δεύτερα πιάτα, χαμογελώντας με ενόημα. Σουφλέ με καρότα, φιλέτα γλώσσας με λαχανικά, στρίδια με μπέικον, πουρέ από σελινόριζα, σπαράγγια μιλανέζα, μανιτάρια ψητά, κροκέτες πατάτας και κασεριού και διάφορα ψωμάκια ζεστά. Βέβαια. Άντε, γεια. Τι γλώσσα είπαμε ότι είναι? Είναι φιλετάκια γλώσσας με λαχανικά. Σου φέρε θα μου βάλεις. Τα άμαθες βλέπω, Να. Αυτό το κρούς θα μ' αρέσει. Εκείνη σηκώνεται κοιτώντας τον μυστήρια και πάει και του φέρνει μόνο για αυτόν ένα πιάτο ζεστή κρεμμυδόσουπα και την αφήνει μπροστά του. Για την πρώτη χώνεψη και για καινούρια όρεξη, όπως του λέει. Σωστή κρεμμυδόσουπα. Για τη χώνεψη. Για τη χώνεψη είναι αυτό. Και για καινούρια όρεξη. Καταπληκτική. Ευχαριστώ. Καταπίνει τη σούπα με το κουτάλι, νιώθοντας τις πρώτες σταγόνες υδρότα στο μέτωπό του και την ανάσα του βαριά. Εκείνη φέρνει το μπουκάλι που αγόρασε αυτός, κόκκινο ξηρό, και αρχίζει το σερβίρισμα του κυρίως δείπνου. Λαχανικά πικάντικα με κάρι, πράσινες ταγιατέλες με ροκφόρ, κρέπες με σπανάκι, ριζότο φούρνου, κοτόπουλο στήθος με καλαμπόκι, ποικιλία σαλάτα, φοντί τυριών και τέλος, σε μια μεγάλη πιατέλα, ψητό κατσαρόλας. Και ο τρίτος γύρος αρχίζει. Εκείνη περισσότερο πίνει. Εκείνος νιώθει πως κοντεύει να σκάσει, αλλά επιμένει. Συνεχίζει με πείσμα να τρώει όλο και πιο αργά. Και η ώρα περνάει. Έχει πάει ήδη 12:30. Πήγε τόσο, μήπως κουράστηκες? Όχι, δεν το είπα γι' αυτό. Απλά να ένιωσα ξαφνικά να πεινάω. Θα μπορούσε, ξέρεις, να σου συμβεί και το αντίθετο. Ξέρω, γι' αυτό μου φάνηκε αστείο. Σε διέκοψα όμως, έλα πες μου, τι γίνεται μετά? Μετά περνάμε στο τέταρτο γύρο με τα σχετικά επιδόρπια. Γλυκό σοκολάτας με πορτοκάλι, σαβαρέν με ανανά, παγωτό από μέλι περιχυμένο με λιωμένη ζεστή κουβερτούρα, τα
Τσαχλάδια με φουντούκια και δαμάσκηνα με κρασί. Θεέ μου, θα τον πεθάνει τον άνθρωπο. Αυτή πια έχει μεθύσει για τα καλά. Αυτός κοντεύει να πνιγεί. Περνούν στο σαλόνι για ένα μπράντι με ζαχαρωμένα αμυγδαλωτά και σοκολατάκια. Καφέ, σόδα, ένα πουλο. Δεν μπορώ. Εκείνος ξεκουμπώνει τη ζώνη και το παντελόνι του. Εκείνη βγάζει τα παπούτσια της και το καλσόν μπροστά του και γελάει νευρικά. Ο άντρας βογκάει και ξεφυσάει. Δεν έχουν πια καμιά αναστολή μεταξύ τους. Αυτός της κάνει το σήμα του time out και πηγαίνει τρεκλίζοντας στο μπάνιο. Εκείνη τον προλαβαίνει. Κάνουνε μετό μαζί για αρκετή ώρα. Ο ένας στη λεκάνη της τουαλέτας και οι άλλοι στον νηπτήρα. Ξερνούν και βογκούν. Πηγαίνουν στην κρεβατοκάμαρα γυμνοί και πέφτουν στο κρεβάτι. Φιλιούνται και αγκαλιάζονται άγαρμπα. Αλλά δεν γίνεται τίποτα. Τους παίρνει ο ύπνος. Την άλλη μέρα, όταν ξυπνούν αργά το πρωί γυμνοί στο ίδιο κρεβάτι, νιώθουν κάπως παράξενα, αμηχανία και ντροπή. Και έχουν ένα τρομερό πονοκέφαλο και οι δύο. Υπάρχει όμως και η προηγούμενη νύχτα που τη θυμούνται και τους ενώνει. Συμφωνούν να πάρουν μαζί ένα χορταστικό πρωινό. Και σκάνε στα γέλια. Κάπου εδώ η ιστορία τελειώνει. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε? Θεέ μου, τώρα πεινάω πιο πολύ. Πεθαίνω της πείνας. Μήπως θέλεις να κλείσουμε? Όχι, όχι, μην κλείσεις. Πετάγομαι μια στιγμή στο ψυγείο και ξαναέρχομαι. Θα σου πω για την ιστορία. Έλα, εδώ είμαι. Επέστρεψα. Τι έγινε, βρήκες τίποτα ενδιαφέρον στο ψυγείο? Μπα. Μόνο ένα μήλο. Παγωμένο. Καλό είναι γι' αυτό. Λοιπόν, η ιστορία σου, όπως αντιλαμβάνεσαι και από τα συμπτώματά μου, με επηρέασε πολύ. Ήταν ζωντανή, μου κράτησε το ενδιαφέρον, αλλά... Ξέρεις ποια ήταν η συγγραφέας που υπέγραφε με το ψευδόνυμο Ισαάκ Ντίνεσεν? Ναι, ξέρω, η Κάρεν Μπλίξεν. Τι θες να πεις? Ακριβώς, ότι η ιστορία της δεν έχει καμία σχέση με τη δική σου. Το ίδιο μου είπες και για την άλλη ιστορία. Να σου πω τώρα κάτι εντελώς άσχετο. Αλλά μην γελάσεις. Όχι, πες μου. Πεθαίνω της πείνας, ρε γαμώτο. Αυτό το μήλο αντί να μου κόψει την όρεξη μου την άνοιξε για τα καλά. Καλά, δεν ξέρω αν προλαβαίνεις τώρα να παραγγείλεις κάτι. Εσύ? Εγώ? Τι εγώ? Θέλεις να έρθεις από εδώ να φάμε κάτι μαζί? Είπες πριν πως δεν έχεις τίποτα στο ψυγείο σου. Στο
ψυγείο μου όχι, έχω όμως στο ντουλάπι μου. Έχω ένα πακέτο μακαρόνια και μία κονσέρβα με σάλτσα. Τέτοια ώρα βαριέμαι όμως να φτιάχνω φαγητό μόνο για μένα. Αν όμως έρθεις κι εσύ, να τα πούμε και από κοντά για την ιστορία. Εντάξει, βάλε το νερό να βράσει και σε 1/4 φάμε εκεί. Ωραία. Θα φέρω και ένα μπουκάλι κρασί. Ή μήπως να φέρω 2? Ένα αρκεί, έχω εγώ ολόκληρη κάβα. Μου φαίνεται πως θα έχουμε στα αλήθεια ένα δείπνο για 2. Ναι. Αυτό θα είναι μια άλλη ιστορία. Ναι, σίγουρα και πιο απλή ιστορία. Σε περιμένω λοιπόν.